Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίος ο Randiri Gamer και σήμερα κάνω review του Blitz Chapter 557. Ένα chapter στο οποίο συνεχίζεται βασικά η μάχη του Κομαμούρα και της Μπαμπιέτα, με την Μπαμπιέτα να κάνει άπειρες προσπάθειες να πληγώσει τον Κομαμούρα, αλλά τελικά από ό,τι φαίνεται δεν μπορεί να καταφέρει απολύτως τίποτα. Όσες βολές και να ρίξει απάνω στο Κομαμούρα και στον μπανκάι του, ο Κομαμούρα δεν παθαίνει απολύτως τίποτα. Βασικά βλέπουμε τον μπανκάι του να διαλύεται και να ξαναανασυντίθεται και να ξαναπαίρνει την κανονική του την μορφή. Και η Μπαμπιέτα δεν καταλαβαίνει για ποιο λόγο σημαίνει αυτό και ξεκινάει και χάνει την ψυχραιμία της σιγά σιγά. Η εξήγηση του Κομαμούρα είναι η εξής, ότι το μπανκάι του είναι βασικά μία πανοπλία η οποία έχει μέσα της ζωή. Ωραία. Όταν όμως ο Κομαμούρα έκανε την ανθρώπινη τη μεταμόρφωσή του και έβγαλε την καρδιά του από το στήθος του, βασικά αυτό που έκανε ήταν να βγάλει τη ζωή από μέσα του, με δύο λόγια. Με αποτέλεσμα πλέον το μπανκάι του να μην έχει απάνω την ζωντανή την πανοπλία, να το πούμε έτσι, την πανοπλία που ήταν γεμάτη ζωή, και να είναι απλώς μία μεγάλη μάζα από δύναμη και από ρεϊάτσου και τίποτα άλλο. Για να είμαι πιο συγκεκριμένος, το μεγάλο το σκυλαρίδι το οποίο πολέμησε ο Κομαμούρα και που του είπε για το πώς να κάνει τη μεταμόρφωση, του είπε το εξής, ότι βγάζοντας τις καρδιές τους αποκτάνε τις ανθρώπινες τις μορφές τους και τα σώματά τους γίνονται αθάνατα, με δύο λόγια. Βασικά ένα απλό κέλυφος από ενέργεια, να το πούμε έτσι, το οποίο βασικά το χρησιμοποιούν για να εξολοθρεύσουν τους αντιπάλους τους. Αυτό σημαίνει όμως ότι αφήνουν τις ζωές τους κατά μέρος για να επιτύχουν τη μεταμόρφωση αυτή, παρόλο που τους δίνει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Οπότε, ό,τι και να κάνει η Μπαμπιέτα δεν γίνεται απολύτως τίποτα, διότι όπως και πάλι εξηγεί ο Κομαμούρα, το φοβερό και τρομερό πράγμα όσον αφορά τις εκρήξεις της Μπαμπιέτα είναι ότι εξολοθρεύουν οτιδήποτε έχει μέσα του ζωή. Ωραία. Αλλά εφόσον το μπανκάι του Κομαμούρα δεν έχει ζωή πλέον μέσα του, επειδή εκείνος έχει βγάλει την καρδιά από το στήθος του, ακριβώς γι' αυτό οι επιθέσεις της Μπαμπιέτα πλέον δεν του κάνουν απολύτως τίποτα. Δεν μπορούν οι επιθέσεις της Μπαμπιέτα να καταστρέψουν κάτι το οποίο δεν έχει μέσα του ζωή, με δύο λόγια. Αυτό είναι βασικά το οποίο συμβαίνει. Ωραία. Η Μπαμπιέτα πανικοβάλλεται ακόμα περισσότερο όταν τα ακούει αυτά. Και λέει στον Κομαμούρα πως μπορεί και τα κάνει αυτά, και ότι αν δεν φοβάται ότι θα πεθάνει και για ποιο λόγο κάνει όλες αυτές τις θυσίες. Και ο Κομαμούρα της εξηγεί ότι όλα αυτά τα κάνει για χάρη του Γιαμαμότο, επειδή και εκείνος με τη σειρά του θυσίασε τον εαυτό του για να προστατέψει και το Shinigami και τη Soul Society, και λέει ότι το λιγότερο το οποίο μπορεί να κάνει είναι το να κάνει και αυτό το ίδιο, δηλαδή να θυσιάσει τον εαυτό του για να νικήσει τους εχθρούς της Soul Society. Ωραία. Και το chapter βασικά τελειώνει με τον Κομαμούρα να πετυχαίνει ένα πολύ δυνατό χτύπημα στην Μπαμπιέτα. Λοιπόν, το chapter ήταν άλλο ένα πάρα πολύ καλό σύντομο chapter μάχης για άλλη μια φορά, αλλά για το μεγαλύτερο μέρος του chapter ο Κομαμούρα εξηγεί την ιδιότητά του και τη δύναμη του, όπως σας την είπα πριν. Ωραία. Όμως είναι κάτι το οποίο το είχα πει και στο προηγούμενο μου το επεισόδιο και πιστεύω ότι το βλέπουμε και εδώ πέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση ο Κομαμούρα να μην απέκτησε αυτή τη δύναμη δίχως να θυσιάσει κάτι το πάρα πολύ σημαντικό. Και από ό,τι φαίνεται θυσιάζει την ανθρωπιά του και την ζωή του, παίρνοντας τις δυνάμεις αυτές. Παρόλο που λέει στην Μπαμπιέτα ότι δεν πετάει τη ζωή του και ότι δεν θυσιάζεται 100%, το μόνο που λέει είναι ότι ρισκάρει την ζωή του για να μπορέσει να νικήσει τους εχθρούς της Soul Society. Και αυτό το καταλαβαίνουμε επειδή βλέπουμε το μεγάλο το σκυλαρίδι να έχει μπροστά του το πιάτο με την καρδιά του Κομαμούρα απάνω. Το οποίο σημαίνει ότι, κατά δική μου άποψη, μάλλον αυτή η δύναμη την οποία έχει πάρει ο Κομαμούρα στάνταρ έχει κάποιο χρονικό περιθώριο, έχω την εντύπωση, και δεν μπορεί μάλλον να κρατήσει αυτή τη μορφή, αυτή τη στάση για πάρα πολλή ώρα. Και αυτό το καταλαβαίνουμε ειδικά όταν σε ένα σημείο του chapter βλέπουμε το στήθος του Κομαμούρα να έχει μια μεγάλη τρύπα όπου από εκεί είχε βγάλει την καρδιά του, έτσι. Οπότε στάνταρ πιστεύω ότι η δύναμη την οποία απέκτησε ο Κομαμούρα στάνταρ έχει ένα πολύ μεγάλο αντίτιμο, και ελπίζω ο Κομαμούρα να τα καταφέρει και να μπορέσει τέλος πάντων να νικήσει τους εχθρούς της Soul Society και την Μπαμπιέτα βέβαια, δίχως να πεθάνει και εκείνος, διότι ομολογώ σε αυτά τα δύο chapter τον έχω συμπαθήσει πάρα πολύ και τον έχω επανεκτιμήσει πάρα πολύ σαν χαρακτήρα. Ωραία. Τώρα, όσον αφορά και την Μπαμπιέτα, θα πρέπει να πω ότι έχω ψηλό απογοητευτεί σαν character development, διότι ενώ στο ξεκίνημα της μάχης την βλέπαμε, παρόλο που είχε μία ψηλοπαιδιάστικη καβάη έκφραση κλπ. Βλέπουμε ότι η κοπέλα είχε μία σοβαρότητα όσον αφορά τις μάχες και αυτά τα οποία έπρεπε να κάνει, αλλά τη βλέπουμε να πανικοβάλλεται ομπρός στη θέα του Κομαμούρα, ειδικά όταν βλέπει ότι οι επιθέσεις της δεν του κάνουν απολύτως τίποτα, το οποίο σημαίνει ότι η Μπαμπιέτα βασίζεται πάρα πολύ στο Volstaging και τη δύναμη την οποία έχει, διότι σε κάποιο σημείο τη βλέπουμε ουσιαστικά να κάνει μια απόπειρα να ξεφύγει από τον Κομαμούρα όταν βλέπει ότι οι επιθέσεις της ότι δεν του κάνουν απολύτως τίποτα. Και αυτό βασικά σαν character development με στεναχώρησε, διότι νόμιζα ότι θα έκανε κάτι καλύτερο, ας πούμε, ή ότι θα έδειχνε κάποιο καλύτερο και πιο ακέραιο χαρακτήρα
μπροστά στον Κομαμούρα ή ότι θα είχε ένα πιο, ας πούμε, συλλογικό μυαλό όσον αφορά την μάχη αυτή. Και γι' αυτό εξάλλου και ο Κομαμούρα της καταφέρνει ένα πολύ δυνατό χτύπημα με τον Μπανκάι του, το οποίο δεν ξέρουμε αν θα είναι και το τελειωτικό, διότι αν θυμάστε στη μάχη την οποία είχε δώσει ο Ichigo που είχε αντιμετωπίσει αυτό τον Stern Ritter πίσω στο Hueco-Mundo, παρόλο που ο Ichigo είχε καταφέρει να αποθήσει τον Stern Ritter ακόμα και όταν είχε πάρει τη μορφή του Volkswagen, μετά αυτός ο Stern Ritter, αν θυμάμαι καλά, είχε ανεβάσει το επίπεδο της δύναμής του ένα σκαλί παραπάνω, με το να απορροφάει ακόμα πιο πολύ Reishi από το περιβάλλον που ήταν γύρω του τέλος πάντων, αλλά ταυτόχρονα να αλλάζει και τη μορφή του και να το μετατρέπει σε κάτι το πάρα πολύ άσχημο, κάτι το πάρα πολύ γκροτέσκο, αν θυμάμαι καλά. Οπότε αναμένω το επόμενο chapter για να δούμε για το αν η Μπαμγκέτα θα κάνει το ίδιο πράγμα με τον Κομαμούρα, έτσι ώστε να κάνει κάποια μορφή αντεπίθεσης. Πάντως θέλω και πάλι ότι περίμενα από εκείνην κάποιο καλύτερο character development, διότι για μένα από όλους τους Stern Ritter μέχρι στιγμής, μάλλον ο Busby είναι ο πιο καλοδουλεμένος χαρακτήρας και απογοητεύομαι όταν βλέπω τους υπόλοιπους τους Stern Ritter να μην είναι, ας πούμε, στα ίδια τα στάνταρ του Busby όσον αφορά το character development, ωραία. Και αυτά, παιδες, αυτό ήταν το review μου για το Bleach αυτής της εβδομάδας. Ελπίζω να σας άρεσε. Για άλλη μια φορά ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να συνεχίσω την προσπάθειά μου και να ξέρετε ότι ό,τι κάνω το οφείλω σε εσάς. Να έχετε ένα καλό βράδυ και να είστε πάντα καλά. Γεια σας. Μαλακά. Μπράβο. Μπράβο, κοπέλα μου, μπράβο. Σκυλί μου εσύ. Εντάξει, φάγαμε.